πάρα πολλούς που λένε, ξέρεις κάτι, έχω ένα σωρό προβλήματα, αλλά δεν πηγαίνω και στην εκκλησία γιατί δεν τον πάω τον παπά. Σε νοιάζει ένα μάνα μου ο παπάς? Κολυτάρια θα γίνεται? Δεν κατάλαβα δηλαδή. Τι σε νοιάζει εσένα, τι πάει να πει? Δεν σου αρέσει ο παπάς? Πήγαινε σε άλλη εκκλησία άμα δεν σου αρέσει τόσο πολύ. Αλλά συγγνώμη παιδιά, στην εκκλησία δεν πάμε για τον παπά. Στην εκκλησία πάμε για τον Κύριό μας. Και είναι μεγάλη αμαρτία να λες ότι, ξέρεις κάτι, εγώ δεν πάω στην εκκλησία, δεν πάω να επισκεφτώ το Θεό, γιατί δεν μου αρέσει αυτός που είναι εκεί μέσα και ψέλνει. Είναι μεγάλη αμαρτία και ασέβεια προς τον Κύριό μας. Πήγαινε, πάρε και τη Θεία Λειτουργία, άναψε και ένα κεράκι, κάνε την προσευχή σου, έτσι, μέσα στην εκκλησία. Να είμαστε κοντά στο Θεό.